Πάνος και σήμερα θα παίξουμε το Ghost Recon. Είναι καινούργιο παιχνίδι και θα το γνωρίσουμε σήμερα μέσα από το PlayStation 4. Μαζί μου σήμερα είναι και ο Χριστόδουλος. Γεια σας. Έχει το κανάλι Chris the Gamer. Άμα θέλετε και αν μπορείτε κάντε like και subscribe. Σε αυτό το παιχνίδι κυνηγάμε έναν έμπορο ναρκωτικών και τους συνεργάτες του. Τώρα το έχω αρχίσει λίγο, ναι, το έχω αρχίσει λίγο στο σπίτι μου και τώρα θα πάμε να νικήσουμε έναν ακόμα. Δεν το ξέρω πολύ καλά, τώρα τελευταία το αγόρασα. Ξέρετε. Πάμε guys. Κυνηγάμε ένα περισσονέμπορο. Το παιχνίδι αυτό γυρίζεται στη Βολιβιά. Ναι. Και είναι άκρη, Και αν δεν βλέπεις ότι περνάω και αν η πρώτη γεωγραφία είναι στην Νότια Αμερική. Νομίζω, ναι, εκεί είναι, νομίζω. Δεν έχει και πολύ καλά αμάξι, έχει μόνο το καλύτερο αμάξι είναι η Lamborghini. Ναι, δεν έχει πολύ καλά αμάξια, μόνο Lamborghini έχει. Εντάξει. Πρόσεχε τώρα. Και κάτι τεθωρακισμένα τζι με αυτόματα, τίποτα μωρέ σιγά. Να παίζει ένα τεθωρακισμένο με αυτόματο Πάνω, πήγαμε ανάποδα. Fire. Να δεις το αυτοκίνητο, γυρνά. Να τους άφραζους, δεν τους πετύχω μετά. Λοιπόν, θα φύγουμε προς το κάτω στον κρεμό, για να βρούμε το δρόμο. Νάτος. Όχι. Εντάξει, παιδιά, σωθήκαμε. Πάμε λίγο στο διάλογο. Ναι. Στο far target, φίλε, αλλά δεν ξέρω πώς θα πάω. Δεν πειράζει τώρα. Ανέβουμε το βουνό, χαχα. Παρταλιός. Άντε κάτι. Δεν το παίρνει αλλιώς. Βγες στον δρόμο. Αχ, τι ωραία. Από κάτω είναι δρόμος. Να το. Πούδος. Όχι ρε. Λοιπόν, δεν θα παίξω πολύ καλά, θα κάνουμε καμιά βλακεία με τα όπλα. Ξέρετε, για να μάθουμε λίγο το χουπιά. Ωραία. Τι κάνω. Όχι, αυτός είναι... Πεθαίνει. Αυτός είναι δικό σου. Κάτσε λίγο, δεν πειράζει, θα σκοτώσουμε, δεν πειράζει. Έχασες. Εντάξει παιδιά, άμεθα το κουμπιά. Πείτε μου στα comments πόσα λεπτά θέλετε να κρατάει το βιντεάκι. Για να δω λίγο. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει, αυτή τη φορά θα δείξουμε όλους έναν. Να στον παίκταξη τι ωραία κάθεται. Έτσι το κεφάλι. Πάρε μου τώρα. Θα πάρουμε μοτόρα, θα αφήσουμε πίσω τους άλλους. Οι άλλοι που θα ανέβουν. Θα δεις. Πάμε. Γκάζω το. Τρέχα. Μήπως πάλι αυτή που είναι αυτή. Από πού πάω τώρα εγώ. Κόψω αστεία. Πίδα. Ωραία. Πήγε με αυτό το δρόμο. Πήγε. Γκάζω το. Κάνει κολπάκια. Ναι. Κάνε σούσα. Φλεγόμενο. Όχι.
Να ξέρετε, αυτά τα κόκκινα που είναι στο χάρτη, κοκκινισμένα, σημαίνει ότι είναι κακή. Είναι περιοχές όπου υπάρχουν κοκκίνοι, να ξέρετε. Την έκανε 4x4. Έλα. Ωραία. Πάμε που θα τους δούμε από πίσω. Οι άλλοι πού είναι? Δεν ξέρω, αλλά όταν κατέβει σου δείχνει, κόλλησε. Νομίζεις, δεν κολλάω με την κοτάρα μου. Είμαι κοντά νομίζω. Επίσης, αν θέλετε κάντε, πατήστε Electronics Gamer και είναι ακόμη ένας φίλος μας που έχει YouTube και κάνετε και ένα like και subscribe, αν θέλετε. Πήγαινε από πίσω, απλά βγες από εδώ. Όχι, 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 πρωταλιός. Ανέβω στον δρόμο, αλλά δεν θα βγάλεις εδώ άκρη. Άντε μου τώρα, αντέχεις. Έλα μου τώρα μου. Εντάξει. Διάστε το βίντεο κάνει λίγο βλεθούλες. Πήγαινε, ναι. Στρίψε αριστερά. Αριστερά. Ναι, πίσω, αριστερά. Ωραία, πήγαινε. Ρε πάνω είπαμε. Κάτσε εκεί που είσαι. Είσαι εδώ. Έρχονται. Σιγά. Δεν νομίζω να με δούμε έτσι πως είμαι. Αυτό το πράγμα τι είναι, χόρτα ή μαλλιά, τι είναι αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε πως είναι. Είναι καμουφλάζ. Τι είπαμε κόλλησα. Όλοι φίλοι τους έχουμε στήσει νέντρα. Πήγαινε εσύ, δεν έρχονται. Έρχονται. Όχι. Ναι. Ναι, έρχονται. Δεν ξέρω τι είναι ο σε αυτούς. Να, η αμαξέρα. Πάμε. Κατεβαίνουμε. Γύρνα πίσω. Και ακολούθα τους, βάλε γκάζι. Αλλά απλά μην πες πάλι. Τρέχα. Απλά μην πες πάλι στον δρόμο. Watch your shots. We still need him to talk. Μη σε δουν. Χάτιντ. Σιγά. Πήγαινε. Σιγά. Αυτοί πάνω από τον δρόμο από κάτω μου. Ναι, από κάτω στο δρόμο. Νομίζω όλο προς τα μένα. Όχι, εσύ πλησιάζει. Πρόσεχε. Φάμε στα κορφοβούλια. Κατέβα και φάτος. Πόσοι είναι πολλοί. Φάνε, αρκετοί. Φύγε. Ωραία, ήρθαν και οι δικές σου. Είμαι μαζί. Εξ τώρα πώς μπαίνει το ΑΚ. Αυτό εμείς. Για να δούμε. Το ΑΚ έχω. Ναι. Εντάξει, ΑΚ. Το αγαπημένο μου όπλο, παιδιά, να ξέρετε. Προχώρα, πήγαινε. Φάτο. Να. Εντάξει, την έφαγε, άστο να πες μόνος σου. Έφαγα. Φύγω και τρέχα. Πώς τους κάνει τάγκ, μπορεί να τους κάνει τάγκ. Να τους. Πήγαινε. Όχι. Σκότωσες σε αυτόν που θέλαμε να πάρουμε. Τους είχα πολύ καλά. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Υπάρχουν πολλά στάδια. Η κόκκινη είναι λίγο εύκολη. Όσο πάει δηλαδή η μόβ είναι
πιο δύσκολη. Παιδιά, θα σας τα εξηγήσω στο άλλο λίγο, επειδή εγώ δεν τα ξέρω πολύ καλά. Let's roll. Ναι. Go and I'll meet you. Επίσης, κοιτάξτε λίγο. Αυτός είναι ο χάρτης. Να, εδώ πέρα είναι αυτοί που έχουμε σκοτώσει. Που έχει σκοτώσει ο Πάνος, δηλαδή, γιατί δικιά του είναι η καρδέλα. Λοιπόν. Πού σε βγάλε έτσι. Ανάβα το. Έκανε και πιστάκι. Έλα! Πάμε. Όπως πριν, μη σε πάω χαμπάρι. Ναι. Ναι. Έλα, πάμε. Από εδώ και τώρα που πάω. Από πού έχουμε πάει πριν. Και γύρω βρω για καλό το κίτρινο. Να ζω σαν το φιλάρα με το καμουφλάζ. Νομίζω ότι κοντεύουμε όλο και περισσότερο. Μείνε εδώ. Παιδιά, σε λίγο θα το τερματίσουμε, λογικά, άμα δεν το σκοτώσουμε. Κρύψου. Ακολούθα τους, με τα πόδια. Πού είναι η μοτόρα μου. Κάτι. Γέρνε και ακολούθα. Κόψε κάτω, κάνε άλμα. Ωραία. Heads up. I've got eyes on the assistant. Watch your shots. Call Still shots, need call. to talk. Όχι, δεν θέλω να πάω πολύ γρήγορα γιατί. Αχ, μπορεί να με δουν. Αυτός που... Πρέπει να τον ακολουθήσω να δω πού θα πάει. Ναι. Μετά πρέπει να σκοτώσεις τους στρατιώτες του και μετά να τα δεις. Αν πλησιάσεις πολύ θα τον απειλήσεις και θα τον πάρεις. Ωραίο αυτό. Δεν πρέπει να με ζουνε. Check it out. Εδώ δεν είχαν σταματήσει. Ναι, δεν έχω σταματήσει. Όχι, δεν σταματάνε. Όχι, σταμάτησα. Σταμάτησαν. Όχι, δεν όχι, σταματάνε. Είχαν σταματήσει γιατί. Σταμάτησαν στρατιώτες του εδώ. Εμείς θα κόψουμε δρόμο γιατί είμαστε έξυπνοι. Τι γύρω έχουν οι γιαγιάδες εδώ. Πίδα. Όχι, κακός. Παιδιά, sorry που κάνω βλακίες, αλλά πρέπει να τους ακολουθήσουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Αλλιώς εγώ, αν με ξέρετε καλύτερα, καλό είναι τώρα βλακίες, τις μισώ τελείως όπως θα λες. Απλώς τώρα είναι αυτή η βλακία με ότι πρέπει να τους ακολουθάω. Πίδα, θεία, μη με στρέψεις. Θεία. Αχ, ωραίο αυτό. Ωραία αυτό. Κάναμε και τυφτάκι, ωραία παιδιά. Σταμάτησαν εδώ. Όχι. Δεν σταμάτησαν, δεν σταματάνε. Πρέπει να σε πάρω χαμπάρι και θα πυροβολάνε. Ωραία. Τρέχα, μη σταματάς. Σταμάτησαν. Ρε, φύγε. Κατέβα και μη... Κάτσε εκεί που είσαι. Έμειναν εκεί που είναι αυτοί. Και πήγαινε προς αυτούς.
Δεν θέλουμε τίποτα τώρα. Πρόσεχε όμως. Να. Γιατί πρέπει να βρούμε και τους δικούς μας. Their lieutenant's running away. Αυτό. Να, αυτόν πρέπει να πάρεις. Να Αυτό που σκοτώσω, τρέχει. να το σκοτώσω. Όχι, τρέχα. Fucking hell. Fucking hell. Get to cover. Move. Μου. Πού είναι οι βλάκες. Θα χάσουμε έτσι και θα τους πούμε από εδώ. Πήγαινε, τρέχα σε αυτόν. Τρέχα. Μη συναφερθούν οι άλλοι. Τρέχα σε δεν είναι. Αυτός είναι Α, ήταν και η Βίλιαν. χωριανός. Όχι, παιδιά, πρέζα. Έτσι θα λέμε, είναι ένας για να ξυπνήσει και εμείς, εγώ με το στάδιο λέμε πρέζα. Την έφαγε στο λαιμό βλάκας. Αυτός εδώ μου ρίχνε. Αυτός εδώ. Κοιτάξτε το μάτι, πάνω στο μάτι μέσα. Πάμε. Όχι ρε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Συγγνώμη που έκανα βλακίες και τα λέμε την επόμενη φορά.